έχει ζουμάκι στο πιάτο. Δεν θα είναι εκείνο εκεί που το γυρνάς ανάποδα και μένει κόκαλο. Ξέρεις τι εννοώ. Λοιπόν, βάζω μέσα τη μανέστρα, 2 φιτζάνια μανέστρα βρασμένη. Υπέροχο. Μπορείτε να τη βάλετε και ομή. Αλλά συνήθως κολλάει και πρέπει να καθίσετε πάνω από το τηγάνι μισή ώρα και να ανακατεύετε. Βράζοντας τη μανέστρα 3-4 λεπτά, γλιτώνετε πάρα πολύ χρόνο. Παιδιά, είναι πανεύκολο, έτσι. Δεν είναι σε στυλ ριζότο που θέλει να κάθεσαι από πάνω και βάζει το ζωμό λίγο-λίγο. Με έχετε μάθει τώρα, μου αρέσουν τα γρήγορα. Μύδια φρέσκα. Γαρίδες φρέσκες. Ναι, και το καλαμάρι είναι φρέσκο. Είναι πολύ νόστιμο, γι' αυτό σε ρωτάω. Το καλαμάρι είναι φρέσκο. Ευτυχώς ο Δημήτρης μπόρεσε, το είχα μεγάλο άγχος. Τα κατάφερε. Γαρίδες φρέσκες. Οι γαρίδες είχαν 14 ευρώ το κιλό. Για 12 γαρίδες που σας λέω στη συνταγή δεν χρειάζεται να δώσετε πάρα πολλά λεφτά. Αλλά να σας πω κάτι, καμιά φορά στο σπίτι κι εγώ παίρνω κατεψυγμένες. Έχω δοκιμάσει όλες τις κατεψυγμένες. Έχω βρει μια-δυο μάρκες. Καλά, μην μας τις πεις τώρα, γιατί θα λέγεται διαφήμιση. Είναι μάρκες. Παιδί μου, δεν από μάρκες. Τέλος πάντων, θέλει πείραμα. Υπάρχουν μερικές που είναι νόστιμες, υπάρχουν μερικές που είναι πεντανόστιμες. Αυτό είναι με το πείραμα, θα το βρείτε, έτσι. Οπότε, καμιά φορά κι εγώ όταν βιάζομαι στο σπίτι ή οτιδήποτε άλλο ή δεν βρω φρέσκες, πετάω ένα πακέτο μέσα κατεψυγμένες και με μια χαρά. Λοιπόν, δείτε, ντοματούλα, φρέσκια ντομάτα. Εγώ την έχω αποφλιώσει λίγο γιατί σήμερα είχαν χοντρή φλουδίτσα. Θα βάλω μέσα και ζεστό νεράκι, αλάτι και πιπέρι και το φαγητό είναι έτοιμο. Αλήθεια σας λέω. Θα τα αφήσετε να βράσει το πολύ 15 λεπτά και ούτε, μη σας πω, 10-12 λεπτά. Είναι τόσο νόστιμο αυτό με τα θαλασσινά που δοκιμάζω, δεν υπάρχει. Και τόσο γρήγορα που γίνεται, το βλέπεις Γρηγόρη, και εσύ μπορείς να το κάνεις. Μα μου είπε ότι η γυναίκα του προχθές έκανε, τι έκανε η γυναίκα σου, αυτό που είχα κάνει πέρσι. Με φέτα και ντομάτα. Γιατί δεν μπορείς να το φας? Παιδί μου. Θες να φας, σε βλέπω. Έλα. Άντε, έλα μέσα. Έλα. Αχ, ναι. Μου λέει η Ελένη, μην φας, γιατί μετά τραγουδάς, λέει. Τραγουδάς. Οι τραγουδιστές δεν τρώνε πριν το φαΐ. Μέχρι εκείνη την ώρα θα έχω χωνέψει. Να μην αγχώνεται να της πεις Ελένη. Λοιπόν, πιάτα έχει εδώ κάτω. Κάτσε. Ναι, λουλούδι μου. Θα βρεις εκεί ένα τετράγωνο πιάτο. Και εγώ πάω δίπλα να ξεκινήσω μια άλλη μανέστρα. Αυτή δεν τη σκεπάζω. Κανονικά δείτε, βάζουμε το καπάκι έτσι πάνω και τη σιγοβράζουμε να ανοίξουν και τα μύδια. 10-12, το πολύ 15 λεπτά. Εντάξει, όταν κάνετε μανέστρες, πάντα στο πλάι τσαγερό με νερό που βράζει, να βάζουμε λίγο νεράκι μέσα αν χρειαστεί. Μην βάλετε ποτέ κρύο νερό μέσα. Πολύ καλό. Μπράβο, ρε φίλε. Αλλή σε εμάς που κάνουμε δίαιτα, τέλος πάντων. Εμείς τι κάνουμε, με δηλαδή? 3 αυγά βραστάμε από το πρωί. Έλα ρε Βασίλη. 3 όμως. Μούτρα μου, μπροστά στα 3 αυγά έφαγα το πρωί, γιατί πολλά είναι. Σκέτα, 3 αυγά και ένα καφέ. Τρομάζω. 3 αυγά λέει έφαγα, πολλά είναι. Είναι και σε δίαιτα. Γιατί θες να φάω για πρωινό ένα αυγό και μια φέτα μαύρο ψωμί, να φάω το χέρι σου μετά. Ή να πάω μέσα και να φάω 4 τυρόπιτες. Όχι τυρόπιτες. Λοιπόν, 3 αυγουλάκια έφαγα και ένα καφέ, μια χαρά είμαι. Λοιπόν, προχωράμε. Δείτε, εδώ είναι με λαχανικά τώρα η μανέστρα αυτή. Ξέρω. Στην αρχή, όταν ακούτε κάτι με λαχανικά, είστε όλοι λίγο κάπως όπως και εγώ. Αλλά πιστέψτε με, είναι πεντανόστιμη, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ομό μπρόκολο. Πράσο. Το μπρόκολο το βάζω ομό μέσα, γιατί μέχρι να γίνει και η μανέστρα θα βράσει και αυτό και θα μείνει λίγο τραγανό. Βάζω μέσα τις πιπεριές μου. Βάζω μέσα Ναι, ό,τι χρώμα θέλετε. Κολοκυθάκι και καρότο τυριμμένο στο χοντρό τρίφτη. Κομμένο το κολοκυθάκι. Βλέπετε, δεν το κόβω όμως κυβάκια γιατί θα λιώσει, έτσι. Λίγο κρεμμύδι. Γενικώς σοτάρω όλα τα λαχανικά της συνταγής εκτός από τα ντοματίνια. Οκ. Επίσης γρήγορη μανέστρα κι αυτή. Και σας μιλάω ειλικρινά, εγώ πάντα μου αρέσει να λέω την αλήθεια. Όταν άκουσα μανέστρα με λαχανικά πρώτη φορά, ήμουν λίγο σκεπτικός για την νοστιμιά της. Λέω, δεν βάλουμε μέσα λίγο κοτοπουλάκι. Όμως είναι πάρα πολύ ωραία. Λίγο λάδι ακόμα. Γιατί το κοτόπουλο θα δίνει στη μανέστρα νοστιμιά. Τύπου ρε παιδί μου, ξέρεις, λίγο κοτοπουλάκι, μια γαρίδα μέσα. Άλλο μια γαρίδα, άλλο το θαλασσινό που όντως βγάζει αυτή τη μυρωδιά της θάλασσας. Το κοτοπουλάκι κάτι θα δίνει. Τι να βγάλει. Στο μυαλό έστω ρε παιδί μου, ότι τρως το λίγο κοτόπουλο τσιτσί. μόνο του βάλεις και λίγη σάλτσα να έχει γεύση, δεν έχει γεύση. Ναι, ρε παιδί μου, εννοώ ότι σαν ιδέα ότι τώρα θα φάω μανέστρα με λαχανικά, έχει λίγο κοτοπουλάκι στο κομμένο μέσα. Ξέρεις. Αλλά anyways, ήδη μυρίζει υπέροχα. Λοιπόν, δείτε τι κάνουμε τώρα. Ντοματίνια. Είπες, συγγνώμη. Όχι, τίποτα. Τι σχολιάζεις, μιλάς μόνη σου? Σχολιάζω για ένα κορίτσι μόλις τώρα ήρθε. Μπράβο. Α, ωραία. Θα βάλουμε μέσα τη μανέστρα, βρασμένη και αυτή 3-4 λεπτά, σουρωμένη και ελαφρώς λαδωμένη. Και στο άλλο το έχεις βάλει και εκεί ελαφρώς βρασμένη. Γιατί είπα ότι αν τη βάλεις ομή μέσα και κάνεις τύπου κρυθαρότο που λέμε, θέλει να κάτσεις 20 λεπτά πάνω την τηγάνι και να ανακατεύεις. Ενώ έτσι τα πετάς όλα μαζί μέσα, βάζεις το νεράκι, βλέπεις. Αυτό βράζει μόνο του. Που και πού ανακατεύεις. Πας εγώ, κάνεις ηλεκτρική σκούπα, κάνεις ένα τζάμι, γυρνάς και αυτό σε 10 λεπτάκια θα είναι έτοιμο. Μανέστρα με λαχανικά ακριβώς δίπλα.
Το μπρόκολο θα αρχίσει να βράζει σιγά σιγά. Ρίχνω μέσα το νεράκι, το ζεστό. Πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά το εννοώ ότι με τρελαίνει αυτή η μανέστρα με λαχανικά. Το μυστικό εδώ για μένα είναι το καλό τυρί. Θέλει μετά στο τέλος από πάνω να βάλεις ένα πολύ νόστιμο τυρί. Θα ρίξω μέσα λίγο σέλινο, ελάχιστο σελινάκι που μου ήρθε σήμερα το πρωί και το πρόσθεσα στη συνταγή γιατί το βρήκα στο ψυγείο. Λίγο άνηθο. Δεν ξέχασα κάτι, τα βάλα όλα και λίγο χυμό λεμονιού. Χυμό από ένα λεμόνι. Ανακατεύω απαλά. Ωραία. Παιδιά, σας έκανα φασόλια φούρνου σήμερα, Πάρα πολύ ωραία. Ναι, πάρα καλά, πολύ νομίζεις τώρα θα πέσουν όλοι στα θαλασσινά. Όχι, δεν το λέω για μένα. Εγώ σου λέω στα φασόλια θα πέσουν όλοι. Καλά, κοίταξε, οι πελάτες σου ετοιμάζονται. Okay. Το κορίτσι που περιμένω είναι εδώ. Α, κάθεται, ωραία. Πάω να τη βρω. Λοιπόν, δείτε, τελειώνω εγώ εδώ πέρα. 2 λεπτά θέλω ακόμα. Δεν θα το τελειώσω, γιατί ήδη φαίνεται η εικόνα του. Ζεστό νεράκι, βράζουμε 10-12 λεπτά και σερβίρουμε με ξερή μυζήθρα μία πεντανόστιμη μανέστρα με λαχανικά ελαφριά. Να μου αρέσει να το βράδυ. Πάρα πολύ με σαλάτα. Πολύ γλυκό φαγητό. Φάε. Μπάστα. Φάε. Τόσο εύκολα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τώρα δηλαδή εμείς θα τα πούμε τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα, βέβαια. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Μπαράζ. Κάθε μέρα εδώ. Τα Χριστούγεννα σε κόβω να έρχομαι κάθε μέρα. Καλά, αφού ξέρεις. Άσε που και να μην ήθελες τα Χριστούγεννα, επειδή τα έχω ψάξει από τώρα, Τρίτη, Τετάρτη είναι 25-26. Οπότε αναγκαστικά εδώ. Α, ωραία, τέλεια. Λοιπόν, γιατί ήρθα από εδώ, είπαμε την άλλη πλευρά πρέπει να πάω. Λοιπόν, Τετάρτη σήμερα και δεν αλλάζουμε τις συνήθειές μας εμείς τουλάχιστον. Κάθε Τετάρτη γνωρίζουμε, δίνουμε χώρο να γνωρίσουμε.